Όπως ανέφερε πριν από λίγη ώρα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, σε ανακοίνωση που εξέδωσε, η πόλη της Σούτζα στην περιφέρεια του Κούρσκ απελευθερώθηκε πλήρως και βρίσκεται πλέον υπό τον έλεγχο των ρωσικών δυνάμεων, οι οποίες και συνεχίζουν να προωθούνται προς τα σύνορα, καταδιώκοντας τις Ουκρανικές που υποχωρούν. Η είδηση αυτή έχει ήδη σκορπίσει μεγάλη χαρά στους Ρώσους πολίτες, την οποία και εκφράζουν με αναρτήσεις στο διαδίκτυο, καθώς βλέπουν τα εδάφη που είχαν καταλάβει με μια ευνηδιαστική και πρωτόγνωρη εισβολή στο έδαφος Ρωσίας Ουκρανικές δυνάμεις συνεπικορούμενες από ξένους μισθοφόρους να επιστρέφουν πίσω. Βέβαια, η πόλη Σούτζα δεν είναι πια αυτή που ήταν κάποτε, όπως μπορούμε να δούμε και σε βίντεο που δημοσίευσε το Ρωσικό Υπουργείο, θέλοντας να επισημάνει τα ψεύτικα βίντεο που έφτιαχναν δυτικοί δημοσιογράφοι με δήθεν μη καταστροφές στα κτίρια της πόλης, αφού ξεκάθαρα φαίνεται μια πόλη κυριολεκτικά ισοπεδωμένη και ελεηλατημένη από τους Ουκρανούς. Ενδεικτικό μάλιστα της κατάστασης που επικρατεί τις τελευταίες ώρες στην περιοχή της Σούτζα είναι το διπορικό Ρώσων πολεμικών ανταποκριτών, που καθώς περπατάνε σε δρόμους της πόλης ακούγονται εκρήξεις σε μακρινή απόσταση από τις μάχες που συνεχίζουν να δίνουν οι άνδρες του ρωσικού στρατού, κυνηγώντας τους Ουκρανούς που φεύγουν με βήμα ταχύ. Γι' αυτό μάλιστα είχαμε και δύο ακόμα απελευθερώσεις οικισμών, του Ποντόλ και του Μολοβόη, με τον δεύτερο να θεωρείται πολύ σημαντικός για την περαιτέρω πρόθεση των ρωσικών δυνάμεων, οι οποίες θα πρέπει να τονιστεί ότι πληροφορίες αναφέρουν πως οι μονάδες που είχαν περάσει μέσα στο ουκρανικό έδαφος έφτασαν έξω από τον οικισμό Μπασόφκα και σφυροκοπούν την ουκρανική φρουρά που βρίσκεται εκεί. Άλλωστε και χθες βράδυ ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν, κατά την επίσκεψή του σε κέντρο διοίκησης του Κούρσκ, ζήτησε να δημιουργηθεί μια νεκρά ζώνη στα σύνορα ώστε να προφυλαχτεί το Κούρσκ. Οπότε το κυνηγητό των Ρώσων φαίνεται ότι θα συνεχιστεί και όλες οι ενδείξεις λένε ότι σύντομα θα ανακοινωθεί και η απελευθέρωση όλων των ρωσικών εδαφών που είχαν καταλάβει οι Ουκρανοί με την εισβολή τους, που την πλήρωσαν και ακριβά και επίσης δεν ωφέλησε τελικά σε τίποτα, καθώς οι Ουκρανοί έχασαν πολύ σημαντικό στρατιωτικό εξοπλισμό και περισσότερους από 60.000 άνδρες.